Ήθελα να γίνω διευθυντής επιχειρήσεων. Είχα σαν πρότυπο, αν θέλετε, κάποιο συγγενικό μου πρόσωπο και έβλεπα πόσο έτσι δημιουργική ήταν η ζωή του και, αν θέλετε, και λίγο το lifestyle. Μικρός όντας, μου άρεσε η ιδέα του να μπορείς να ζεις άνετα. Θεωρώ ότι είναι η ίδρυση της Green Dot που ασχολείται με την ανακύκλωση των συσκευασιών. Ήταν μια πρωτοβουλία που είχε ξεκινήσει, αν θέλετε, από εμένα, και κάνοντας κάποιες επαφές με τον Διεθνή Οργανισμό, καταφέραμε στο τέλος, σαν επιμελητήριο, να δημιουργήσουμε αυτό το συλλογικό σύστημα, το οποίο σήμερα αντιπροσωπεύει, αν θέλετε, και την Κύπρο διεθνώς με επιτυχία όσον αφορά τους στόχους ανακύκλωσης. Θαυμάζω τον Jeff Bezos, τον ιδρυτή της Amazon, γιατί ήταν ο άνθρωπος που έφερε το ηλεκτρονικό εμπόριο μια παγκόσμια πλέον δραστηριότητα που έχει διευκολύνει ανθρώπους να αγοράζουν προϊόντα που θέλουν χωρίς να χρειάζεται κάποιες φορές να ταξιδέψουν για να τα αποκτήσουν. Να αγαπάς αυτό που κάνεις, γιατί όταν το αγαπάς το κάνεις ωραία, αλλά και να το κάνεις με επαγγελματισμό για να είναι σωστό. Θα έλεγα η ανάληψη των καθηκόντων μου ως Γενικού Γραμματέα συνέπεσε με τα γεγονότα του 2013. Οπότε ανατράπηκαν τα πάντα μέσα στην οικονομία και ως οργανισμός είχαμε ένα θεσμικό ρόλο να παίξουμε στο να βοηθήσουμε την ανάκαμψη. Στα πλεονεκτήματα θα έλεγα είμαι άνθρωπος ανοιχτός σε ιδέες και εισηγήσεις και προσπαθώ πάντοτε να διευκολύνω τις ιδέες που έρχονται είτε από συνεργάτες εντός του γραφείου είτε και εκτός. Στα μειονεκτήματα είμαι ανυπόμονος. Όταν ξεκινήσω κάτι δεν έχω πολύ υπομονή όταν δεν προχωρεί όπως το έχω σχεδιάσει. Εύχομαι να μην γίνει ποτέ να είμαι πρόεδρος της Δημοκρατίας, μάλλον δεν θα γίνει ποτέ, αλλά η αντιμετώπιση του προβλήματος της ανεργίας των νέων. Ξεκινά γύρω στις 7.30 το πρωί πηγαίνοντας στο γραφείο και δυστυχώς τελειώνει πολύ αργά γύρω στις 10-10.30, διότι ακολουθούν πολλές κοινωνικές εκδηλώσεις τις οποίες είμαστε υποχρεωμένοι να παρευρισκόμαστε. Ξεκουράζουμε συνήθως ακούγοντας ελληνική μουσική με λάτρεις της ελληνικής μουσικής, περιποιώντας τον κήπο μου όταν έχω χρόνο και παίζοντας με το σκύλο μου. Το τελευταίο βιβλίο που διάβασα είναι το Leading Change του John Kotter. Ασχολείται με γρήγορους ρυθμούς που αλλάζουν τα πράγματα και πώς προβλέπεις αυτές τις αλλαγές και πώς τις διαχειρίζεσαι. Δηλαδή είναι το management και το leading change στην ουσία που πραγματεύεται το βιβλίο. Θα έλεγα θα πήγαινα στο ίδιο δρόμο που ακολούθησα. Νιώθω ότι με ικανοποιεί επαγγελματικά αυτό που κάνω και θα επέλεγα ξανά το ίδιο πράγμα αν είχα τη δυνατότητα.